Λοιπόν, γεια σας φίλοι μου. Ένα πολύ απαραίτητο όργανο για να έχουμε σπίτι για όσους παίρνουν αντιπικτικά είναι το GoGoCheck. Εγώ το χρησιμοποιώ πάνω από ένα χρόνο. Το GoGoCheck είναι για αυτούς που παίρνουν αντιπικτικά, φάρμακα, συντρόμ και τέτοια, κυρίως από καρδιοπάθεια ή και από άλλους λόγους. Έχει ακρίβεια 98,9% από ό,τι έχω δει στα reviews. Πάρα πολύ ακρίβεια. Μερικοί ανησυχούν αν είναι ακριβές και τα λοιπά. Έχει πάρα πολύ καλά reviews. Μπορείτε να πάτε στο ίντερνετ και να το ψάξετε και να το δείτε. Γράφουν reviews ακόμα και στο Scrooge, αν θέλετε να πάτε να δείτε. Είναι λίγο ακριβούτσικο, αλλά συνταγογραφείτε από ό,τι βλέπω. Αυτό θα το ρωτήσετε το γιατρό σας. Λοιπόν, αυτό έρχεται με 3 σετ. Έρχεται με ένα σετ στικάκια, έτσι. Αυτά εδώ. Έρχεται με ένα κουτάκι σετ βελόνες. Θα τις δούμε τις βελόνες του. Έρχεται με το βιβλίο του και όλα αυτά τα φυλάδια που βλέπουμε εδώ, τα οποία ούτε καν βλέπω, ναι. Έχει και εγχειρίδιο χρήσης στα ελληνικά. Αλλά νομίζω το καλύτερο είναι ένα βίντεο. Αποφάσισα να βγάλω ένα βίντεο γι' αυτό, γιατί δεν είναι εύκολο. Δεν είναι όπως τα άλλα βίντεο που είναι στο κανάλι, πώς παίρνεις τη χολυστερίνη, το ουρικό οξύ κτλ. Είναι λίγο διαφορετικό. Θα σας δείξω τον τρόπο, γιατί βλέπω ότι πολλοί άνθρωποι με τα reviews παιδεύονται. Προτείνω να χρησιμοποιείτε το δικό του βελονάκι. Είναι το βελονάκι που μπαίνει η βελόνα του μέσα. Και ακόμα προτείνω, μπορείτε να βρείτε βελόνες πάρα πολύ φτηνές στο Scrooge. Πάρα πολύ φτηνές, ψάξτε το. Απλά οι βελόνες αυτές δεν έχουν την ίδια βελόνα με το γνήσιο. Αυτό είναι το γνήσιο και αυτό είναι η βελόνα που βρίσκεις για χολυστερίνη και κάτι άλλο. Αν έχετε τέτοιες βελόνες, να το βάλετε στο 5, δηλαδή αυτό εδώ. Έτσι. Εγώ θα χρησιμοποιήσω την γνήσια βελόνα, αλλά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και αυτές. Απλώς να το βάλετε στο 5, γιατί το GoGoCheck στο INR, στην αντιπικτική διάγνωση, θέλει διπλάσια ποσότητα αίματος από το ό,τι βάζουμε στη χολυστερίνη, στο ουρικό οξύ κτλ. Θέλει μια πολύ μεγάλη σταγόνα. Αυτό είναι το ένα κόλπο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Βάζουμε τη βελόνα. Εντάξει, την στρίβουμε. Και βάζουμε εδώ ό,τι βγάζουμε για να ετοιμαστούμε για την διάγνωση. Τώρα, τα άλλα που θα χρειαστείτε θα είναι λίγο καθαρό μπαβάκι, ενόπνευμα, ένα αντιβακτηριακό για τα χέρια σας. Τα χέρια σας να είναι καλά πλυμμένα. Θα ξαναβάλω. Έτσι, το καφεδάκι σας και είσαστε σχεδόν έτοιμοι. Η βελόνα να μην ακουμπήσει πουθενά μετά που θα την ανοίξετε. Έτσι. Και ας δούμε πρώτα λίγο το μηχάνημα. Το μηχάνημα ξεκινάει μόλις βάλεις το στικάκι μέσα. Θα το ξεκινήσουμε σε λίγο, αλλά μπορείς να το ανοίξεις και μόνο του. Εντάξει. Κατευθείαν σου δείχνει την μπαταρία. Αν θες να πατήσεις test, πατάς αυτό και ξεκινάει να βάλεις το στικάκι του μέσα για να ξεκινήσεις το στεκ. Εδώ στο δεύτερο μπορείς να το ρυθμίσεις, νομίζω στα ελληνικά, εγώ το έχω στα αγγλικά. Στο δεύτερο βλέπεις τα αποτελέσματά σου. Εδώ έχει reminders, δηλαδή υπενθυμίσεις. Και εδώ έχει settings. Μπορείς να βάλεις τη γλώσσα, να βάλεις την ώρα, να βάλεις το ποσοστό και να βάλεις και targets, δηλαδή μέχρι πού θέλετε να φτάσετε και ποιο είναι το κατώτατο και ανώτατο όριο, δηλαδή τα όρια σας. Beeper volume, δηλαδή πόσο να κάνει ήχο και τα λοιπά. Εγώ δεν ασχολήθηκα με αυτά. Μπορεί να πας πίσω από εδώ τώρα. Έτσι, να δούμε και τι είναι το other. Εδώ έχει ιστορία
και μπορείς να το κάνεις και update, firmware update. Connect USB to meter PC. Εγώ το είχα κάνει παλαιότερα update, δεν θα το κάνω τώρα, αλλά έχει το καλώδιό του μέσα το ειδικό, είναι ειδικό το καλώδιό του, δεν το συνδέεται με ό,τι να είναι και το βάζετε στο computer και μπορείτε να το κάνετε update τα firmware. Εγώ το έχω κάνει πριν μερικούς μήνες, οπότε δεν χρειάζεται. Πάμε πίσω πάλι από εδώ. Εδώ βλέπεις το τελευταίο τεστ που σου έχει κάνει. Εδώ το meter log, οι διάφορες ημερομηνίες. Μπορεί να καθαρίσεις τη μνήμη σου. About. Εδώ έχει τα firmware, ποιο μοντέλο είναι κτλ, το σεριακό του αριθμό και όλα. Και πάμε πίσω. Το δεύτερο είναι τα αποτελέσματά σου, review results, δηλαδή αν το βάλετε στα ελληνικά να δείτε τα αποτελέσματα τα τελευταία, αλλά κρατάει και μνήμη, οπότε μπορείτε αν το κάνετε μία φορά το μήνα να σας βγάλει και όλο το χρόνο κατευθείαν. Όπως είναι ας πούμε εδώ. Εντάξει, λοιπόν πάμε Δεν θα πάω περισσότερο γιατί δεν χρειάζεται να ασχοληθούμε περισσότερο από αυτό. Θα πάμε στο τεστ. Θα το κλείσω το μηχάνημα για να δείτε πώς ανοίγει κατευθείαν με το βελονάκι. Θα ετοιμαστώ. Και το κλείνουμε το μηχάνημα. Αν πατήσουμε το τεστ, περιμένει το strip. Εγώ θα το πάω πίσω. Θα το πατήσω αυτό 5 δευτερόλεπτα να κλείσει. Κλείνει. Για να έχω πιο πολύ χρόνο να ετοιμαστώ. Όταν θα βάλετε το στικάκι μέσα έχετε μόνο 3 λεπτά για να χτυπήσετε τη βελόνα και να βγάλετε σιγά σιγά μία χοντρή σταγόνα το ξαναλέω, για να μπορέσετε να κάνετε τη μέτρηση. Πριν ξεκινήσω θα σας δείξω ακριβώς πώς μπαίνει στο στικάκι πάνω. Ας πάρουμε ένα στικάκι να σας δείξω με λεπτομέρεια ακριβώς. Λοιπόν, ελπίζω να το δείχνει η κάμερα, αλλά όταν το βάλετε μέσα μπαίνει με τα βέλη μέσα στο μηχάνημα, δηλαδή μπαίνει έτσι, το βλέπουμε εδώ είναι η υποδοχή. Αν δεν θα το σπρώξω τώρα και θα ξεκινήσει, εντάξει, αυτό είναι το πάνω μέρος, δηλαδή τα βέλη είναι το πάνω μέρος, αλλά το κόλπο είναι εδώ είναι οι σταγόνες, όπως βλέπουμε, εδώ είναι οι σταγόνες, έτσι, όπως βλέπουμε. Λοιπόν, το κόλπο είναι να ακουμπήσεις τη σταγόνα σου ακριβώς εδώ, μεταξύ το διαφανές και το μαύρο, όχι εδώ, ούτε εδώ κάτω, ούτε εδώ, εδώ ακριβώς, από εδώ μπαίνει και το ρουφάει το υγρό, το πάει γύρω γύρω από αυτό εδώ, το βγάζει σχεδόν από την άλλη και γίνεται σωστά η μέτρηση. Το βλέπουμε, δηλαδή θα ακουμπήσω το δάχτυλο ακριβώς εδώ, αν εδώ σε αυτό το σημείο είναι η σταγόνα που έχω βγάλει. Αυτό είναι το κόλπο. Και φυσικά διπλάσια ποσότητα αίματος από την κανονική σταγόνα που βγάζουμε για χολυστερίνες, ουρικά οξέα και αυτά. Ζάχαρο και τέτοια. Διπλάσια ποσότητα. Οπότε, το καλύτερο σημείο που έχω βρει και έχω ψάξει και όλα και το προτείνουνε και η εταιρεία είναι να κάνετε λίγο μασάζ στο δάχτυλο, έτσι, και είναι αυτό εδώ, δηλαδή από εδώ βγάζει το περισσότερο, τη μεγαλύτερη σταγόνα. Το κάνετε λίγο μασάζ πριν και μετά βλέπετε ότι είναι σβηστό. Βάζουμε το στικάκι μέσα, ξεκινάει αυτόματα, το διαβάζει, το ζεσταίνει, αυτό γράφει τώρα, και σου δίνει 180 δευτερόλεπτα να βάλεις το αίμα εδώ που είπαμε. Λοιπόν, βάζουμε, κλείνουμε το εργαλείο της βελόνας και το βάζω, θα το βάλω στο 5. Το πλύζουμε από πίσω, είναι τώρα οπλισμένο. Εδώ είναι η σκανδάλη και ξεκινάμε.
το πήρε. Και στη φάση αυτή καθαρίζουμε. Μπορούμε να βάλουμε όλα εδώ, θα το καθαρίσω αυτό. Βγάζουμε το στικάκι. Λοιπόν, το INR το δικό μου είναι στα 2,5 με maximum 3, οπότε είμαι λίγο, έχω πάρα πολύ μικρή απόκληση. Φυσικά πάντα με τη συμβουλή του γιατρού σας. Εγώ ενημερώνω τον γιατρό μου μέσω μηνύματος όποτε κάνω, οτιδήποτε τεστ κάνω. Και μετά στη φάση αυτή κατεβαίνετε κάτω στο main menu, πατάτε OK και πατάτε το μηχάνημα να απενεργοποιηθεί. Γλιτώνετε την ταλαιπωρία, το να πάτε στο εργαστήριο ή στο νοσοκομείο, να κάνετε το τεστ, να περιμένετε, να παρκάρετε, να κάνετε ή να πάρετε το λεωφορείο και οτιδήποτε ταλαιπωρία είναι αυτή. Για μένα είναι πάρα πολύ απαραίτητο, με έχει γλιτώσει από πάρα πολλές διαδρομές και το συνιστώ. Και τώρα που συνταγογραφείτε, μπορείτε να γλιτώσετε πάρα πολλά λεφτά. Αυτά δεν, ακριβώς τι γίνεται δεν τα ξέρω. Μπορείτε να τα βρείτε, να μιλήσετε με τον γιατρό σας. Και μπορείς να βάλεις και comment, δηλαδή να βάλεις σχόλιο. Θα επανέλθω να τα πετάξω αυτά. Ανοίγουμε πάλι αυτό και να πετάξουμε την παλιά βελόνα. Το μηχάνημα έρχεται με αυτό το τσαντάκι. Μπορείτε να κρατήσετε και τις οδηγίες εδώ στο πλάι για να τα θυμάστε, αλλά νομίζω το καλύτερο απ' όλα είναι το βίντεο και γι' αυτό το λόγο έκανα το βίντεο, γιατί πολλοί άνθρωποι ταλαιπωριούνται και πιο ηλικιωμένοι από εμάς και πραγματικά στην αρχή χάλασα τουλάχιστον 5 με 8 στικάκια. Είναι ακριβούτσικα αυτά εδώ, αν δεν έχετε συνταγή είναι γύρω στα, δεν ξέρω, 80 ευρώ νομίζω, αλλά φανταστείτε τις βενζίνες που θα πληρώσετε για όλο το χρόνο. Πήγαινε έλα και να πληρώνετε και εκεί, να σας κάνουν το τεστ ή να πληρώνετε κούρα στο γιατρό ή είναι πολλά. Για μένα γλιτώνεις πάρα πολλά λεφτά με αυτό το μηχανάκι να το έχεις σπίτι και μεγάλη ταλαιπωρία. Στην αρχή με ταλαιπώρησε γιατί δεν καταλάβαινα ότι ήθελε τη μεγάλη σταγόνα και ήθελε ακρίβεια να τα κουμπίσει στο συγκεκριμένο σημείο. Τους τελευταίους μήνες που το έχω μάθει δουλεύει άπτεστα. Άντε να χαλάσεις ένα στικάκι στα 5. Δεν είναι και τίποτα τραγικό. Λοιπόν, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Περιμένω τα σχόλιά σας να μου πείτε τις εντυπώσεις σας, τι ακριβώς χρησιμοποιείτε, πώς πηγαίνετε, πώς το κάνετε και αν έχετε το συγκεκριμένο μηχάνημα ή αν σκέφτεστε να το πάρετε. Ευχαριστώ, γραφτείτε στο κανάλι γιατί το κανάλι αυτό είναι συγκεκριμένα για μας, για την υγεία μας. Ευχαριστώ.